ήταν 16 χρονών, αυτό που λέτε. Είναι παιδί 16 χρονών. Είναι τρελό. Δηλαδή το παιδί αυτό ακόμα και να πήγαινε μαζί του με τη συνένεση. Είναι συνένεση αυτή η επιθυμία ενός ανηλίκου που δεν ήταν έτσι, γιατί υπήρχαν κι άλλα. Από ό,τι φαίνεται χρησιμοποιήθηκε το κινητό τηλέφωνο του θύματος για να στείλουν κάποιοι μηνύματα στον... Πήραν το τηλέφωνο της μικρής για να δώσουν, να παραπλανήσουν... Σύμφωνα με αυτά που είπε η μικρή, ναι. Σύμφωνα με την κατάθεση της μικρής, το τηλέφωνο το πήρε και ο γιος του φερόμενου. Που είναι και φίλος της. Που ήταν πρώην σχέση της. Λοιπόν, επικαλέστηκε κάποιο λόγο ότι θέλω να δει η νυν φίλη μου ότι δεν μιλάμε πλέον. Πήρε το τηλέφωνο λοιπόν, έστειλε μήνυμα στον πατέρα του, από ό,τι φαίνεται, σύμφωνα με αυτό που είπε η μικρή, ότι θέλουν να βρεθούμε να κάνουμε έρωτα, και ο πατέρας απάντησε: μα τι λες, εγώ θα μπορούσα να είμαι πατέρας σου. Θα μπορούσα να είμαι πατέρας σου, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Το γράφει για να ελαφρύνει τη θέση του. Όμως δεν έπεισε την έμπειρη ανακρίτρια και την εισαγγελέα που... Μπορούσαν να το καταλάβουν εύκολα. Που συναποφάσισαν. Εν μεταξύ υπήρχε και βίντεο από κάμερα που βρήκε ο πατέρας της μικρής, του θύματος, που δείχνει ότι της παίρνουν το κινητό και σε μια άλλη περίπτωση της παίρνουν το κινητό επίτηδες και το χειρίζονται. Άρα στείλαν μηνύματα πάλι στο φερόμενο ως βιαστή. Λοιπόν, άρα το κάναν μία-δύο φορές. Δεν έπεισαν λοιπόν. Και εγώ αυτό που είπατε, δεν θα σταθώ στο γράμμα του νόμου, γιατί ο νόμος λέει ότι πάνω από 15, και εγώ πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξει αυτό. Πάνω από 15, αν υπάρχει συνένεση, είναι βιασμός. Πρέπει να το δουν αυτό λίγο, που το λέμε συνέχεια. Πρέπει να το δουν. 16 χρονών, 16, τουλάχιστον να το κάνουν πάνω από 18. Εκεί που είναι νομικά ενήλικος κάποιος. Κύριε Καλιακμάνη, το κορίτσι γιατί δεν είχε μιλήσει για αυτό το οποίο περνούσε? Γιατί ήταν πολύ χειριστικός. Εκμεταλλεύτηκε το γεγονός ότι το κορίτσι αυτό δεν είχε πλέον μητέρα. Η μητέρα του είχε φύγει 2 χρόνια πριν από καρκίνο. Χρησιμοποίησε το γεγονός αυτό ο συγκεκριμένος και είπε ότι έχω κι εγώ καρκίνο. Θέλω να μιλήσουμε γιατί έχω κι εγώ καρκίνο και σε λίγο καιρό θα φύγω από τη ζωή. Και κατόπιν την απειλούσε. Της έλεγε ότι ο πατέρας σου είχε ένα πρόβλημα υγείας, θα τον χτυπήσω με γροθιές για να πεθάνει. Θα κάψω το σπίτι σας. Θα κάνω κακό σε σένα. Και πίεζε συνεχώς την κοπέλα. Άλλωστε, οι αστυνομικοί πώς τον πιάσανε? Τριγύρναγε κάτω από το σπίτι της κοπέλας και την έπαιρνε συνεχώς τηλέφωνο, την παρενοχλούσε, την ενοχλούσε, της έκανε stalking, με λίγα λόγια, για να κατέβει η κοπέλα, να την πάει με το αυτοκίνητο στο οικόπεδο και να προβεί στις πράξεις που είχε προβεί. Άλλωστε, αν είχαν σχέση, θα πήγαιναν στο οικόπεδο συνεχώς. Την πήγαινε σε ένα οικόπεδο συγκεκριμένο, που χρησιμοποιούταν ως πάρκινγκ. Γιατί είπε ο ίδιος ότι αυτό που ισχυρίστηκε, ότι είχαμε σχέση και το ξέραν όλοι και γι' αυτό χώρισα με τη γυναίκα μου. Τότε γιατί δεν πήγαινε στο πάρκινγκ? Είναι πολύ διαφορετικό αυτές οι σχέσεις να γίνονται μεταξύ εφηβών, ανηλίκων, έτσι. Ή στη λίγο μετά εφηβική ηλικία είναι διαφορετικό αυτό. Και είναι διαφορετικό να είσαι 44 και το παιδί να είναι 16, είναι άρρωστο, διεστραμμένο. Και 30 να είσαι. Και 25 να είσαι. Διεστραμμένο. Με 14 χρονών, με 15. Είναι διεστραμμένο. Είναι διεστραμμένο, είναι άρρωστο, είναι απάνθρωπο είναι. Τι να πει κανείς. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα θέμα που συζητάμε ευτυχώς πολύ σωστά. Ανακριτήρια και εισαγγελέας του είπανε πέρασε μέσα.